ο Γκίστ. Ελαμίν σε ένα δύσκολο Παναθηναϊκός που στα τελευταία 2 λεπτά τρέχει ένα επιμέρους 1-8. Αποσύρθηκε πολύ γρήγορα ο Σταμάτης. Τελειώνει σε θέση 4 να μαρκάρει τον Πεσικόπουλο, τον Γιάνκοβιτς. Σε θέση 3 να μαρκάρει τον Κασελάκη. Ελαμίν μπροστά από τον Καλάθι. Και αυτό το σουτ. Φιλήσετε από μακριά και να κινηθείτε από μακριά για να μπορέσουμε να βρούμε τρόπο να επιτεθούμε. Ο Ελαμίν από μακριά είναι αυτός ο σκοράρης. Ελαμίν τώρα με αντίπαλο τον Βίλιαμς. Ο Ελαμίν ελευθερώνεται, είναι στη ζώνη. Τσιρικάς απέναντι στο Σπανούλη, το hedge out από τον Παπαπέτρου. Ο Ολυμπιακός πιέζει, ο Ελαμίν θα κρατήσει τον έλεγχο της μπάλας. Θα κάνει εκεί μια περίτεχνη ενέργεια και θα βάλει ένα πολύ μεγάλο. Λετωνία από την πέμπτη της Ελαμίν, αλλά κάνουν καλά τη δουλειά τους όλοι. Ελαμίν, τρομερή μάτι, Ελαμίν. Ο Ελαμίν με το συμπατριώτη του Λοναγκρίνη που δεν έχει σκοράρει ακόμη. Και φαίνεται δεν έχει βρει και γενικός το ρυθμό του. Προδιετίας. Παράγοντα του πάγκου στην Κηφισιά. Από όλα έχει γκάμα. Στον Αργύρη Στεφανόπουλο μην δώσουν τεχνική ποινή και τον χάσουμε. Και είμαι και κοντά. Που είναι κοντά εκεί. Ελαμίν με τη βοήθεια του ταμπλό 72. Ελαμίν το jump shoot για 2. Στην Hog. Ελαμίν ελευθερώθηκε και αμέσως έστειλε την μπάλα στο Αυτά τα παιχνίδια θα τα αντιμετωπίσει η Κυψιά και θα αντιμετωπίσει από την αρχή με 2 εναντίον 2. Δεν θέλει να κόψει τη δημιουργία Τζακ. Οπωσδήποτε εδώ το floater. Κακαρούδης, ο οποίος συνεχίζει να προσπαθεί να εκμεταλλευτεί το γεγονός ότι κάποιον από τους ψηλούς του ΠΑΟΚ μαρκάρει ο Κουνιαδάκη, αλλά
Είχε πολύ ώρα να απέναντι την πλευρά. Εκεί στην επόμενα έχει το χαρτού. Ενώ έλα μην. Lower Γκίκας, έλα μην από μακριά. 23 με μία ή και με καμία πάσα. Όποιος παίρνει την μπάλα την πάει στην απέναντι πλευρά και το βουβουνάει που λένε. Ο Βασιλιάδης που γενικά έχει βρει πολλά προβλήματα απέναντι στην άμυνα του Κασελάκη. Ο Ελαμίν τελειώνει με γκολ. Το όνομα του αντιπάλου δεν είναι ιδιαίτερα εμπορικό. Ελαμίν